Γεια σας. Σήμερα είναι 5η, 9 Δεκεμβρίου του 2021 και αυτό το βίντεο που βλέπετε γράφεται για να ανέβει στο κανάλι περί εξουσίας και ιστορίας. Στο προηγούμενο βίντεο έκανα τη διαπίστωση ότι οι επισκέπτες του καναλιού μου, όπως το είχα προβλέψει από την αρχή, δεν ενδιαφέρονται στην ουσία για το θεωρητικό ζήτημα το οποίο θέτω σε αυτό το κανάλι, γιατί και σωστά από τη μεριά τους αυτό για το οποίο ενδιαφέρονται είναι τι να κάνουν μέσα στην κατάσταση που ζούμε. Αποφάσισα λοιπόν όχι να εγκαταλείψω, αλλά να αφήσω για λίγο την θεωρία και να δω πραγματικά τι μπορούμε να κάνουμε μέσα στη σημερινή κατάσταση. Να μιλήσω λοιπόν γι' αυτό. Τι μπορούμε να κάνουμε. Αυτός είναι και ο τίτλος του βίντεο που βλέπετε. Αυτό ειδικά το βίντεο, παρόλο που έχω πει ότι εγώ μιλάω και απέναντι σε δεξιούς και απέναντι σε αριστερούς, δεν θα επαναλάβω τις λεπτομέρειες, παρόλα αυτά αυτό κυρίως το απευθύνω στους αριστερούς. Ακριβώς επειδή θεωρώ ότι οι αριστεροί της κοινωνικής βάσης, όπως λέω εγώ, είναι αυτή τη στιγμή οι αρμόδιοι για να κρίνουν τι μπορούμε να κάνουμε και τι μπορούμε να αλλάξουμε σε αυτόν τον κόσμο στον οποίο ζούμε, ο οποίος κτλ. Ο οποίος, παρένθεση, για να συμπληρώσω τον τίτλο του βίντεο, είναι τι μπορούμε να κάνουμε για να αποφύγουμε την καταστροφή της κοινωνίας μας και της ανθρωπότητας γενικά. Ούτε λίγο, ούτε πολύ. Τον τίτλο τον έχω δανειστεί από μια μπροσούρα του Λένιν που γράφτηκε το 1903, ακολουθώντας ένα άρθρο που γράφτηκε το 1901 και είχε τίτλο «Από πού να αρχίσουμε». Με αυτά τα δύο, για να μην πολυλογώ, ο Λένιν πρώτον ξεκαθάρισε την θέση του από τον οπορτουνισμό της σοσιαλδημοκρατίας που επικρατούσε στην Ευρώπη, που είχε επικρατήσει στην Ευρώπη, και έβαλε τις βάσεις για την οργάνωση ενός κινήματος πολιτικού, το οποίο μετά από αρκετά χρόνια, το 1917, κατέληξε στην λεγόμενη Οκτωβριανή Επανάσταση, που άλλαξε το καθεστώς της Ρωσίας και με βάση αυτήν ιδρύθηκε η Σοβιετική Ένωση. Τα λέω αυτά γιατί και σήμερα, κατά τη γνώμη μου, είμαστε σε μια περίοδο επαναστατικής αλλαγής της κοινωνίας. Αντίθετα από ό,τι επικρατεί στο λόγο αυτών που μιλούν για την πολιτική και για την ιστορία, οι οποίοι όλοι, ο καθένας με το δικό του τρόπο, θεωρεί ότι δεν υπάρχει σήμερα αυτό που, όπως το λένε, επαναστατική κατάσταση. Από την άλλη μεριά όλοι αναγνωρίζουν ότι υπάρχει μια κρίση. Εννοώ πάντα για τους ειδικούς από αυτή την άποψη. Οι οποίοι για κάθε τι που συμβαίνει εφευρίσκουν και μια κρίση, αλλά δεν συνδέουν ούτε και αυτό την κρίση με μια επαναστατική αλλαγή.
Εν πάση περιπτώσει, ας τα ξεχάσουμε όλα αυτά, ας κρατήσουμε από τη θεωρία που έχω πει ότι αυτό που δεν μπορεί να αμφισβητήσει κανείς, ότι αν θεωρήσουμε την κοινωνία σαν σύστημα, το κοινωνικό σύστημα, η δική μου άποψη είναι ότι θα πρέπει να το διακρίνουμε σε ένα πραγματικό κοινωνικό σύστημα και σε ένα θεσμικό κοινωνικό σύστημα. Όταν μιλάμε λοιπόν για δράση, ότι θέλουμε να δράσουμε, τι να κάνουμε, το ερώτημα είναι τι να κάνουμε μέσα στο πλαίσιο αυτού που λέμε γίνεται θεσμικό κοινωνικό σύστημα. Λέγεται από μένα εννοώ. Εγώ έβαλα στο τίτλο το τι μπορούμε να κάνουμε. Και ας δούμε, όπως είναι τα πράγματα αυτή τη στιγμή, τι μπορούμε να κάνουμε. Αν θελήσουμε να δράσουμε, θα δράσουμε. Είτε στο κομμάτι του πολιτικού συστήματος, του θεσμικού συστήματος, που αφορά τη διακυβέρνηση της χώρας επισήμως. Δηλαδή τα κόμματα, το κοινοβούλιο, όλη αυτή την ιστορία που υπάρχει γύρω από την ανάγκη της διακυβέρνησης της σημερινής κοινωνίας, που είναι αρκετά πολύπλοκη. Τι μπορούμε να κάνουμε λοιπόν σε αυτό το κομμάτι του πλαισίου του πολιτικού και θεσμικού? Τίποτα, κατά τη γνώμη μου. Αυτός που αναλαμβάνει ένα ρόλο σε αυτό το πολιτικό σύστημα που συζητάω, απλά από κάπου με κάποιο τρόπο επηρεάζεται να κάνει ορισμένα πράγματα που δεν τα καθορίζει, που δεν τα διαλέγει ο ίδιος. Με τα οποία πράγματα που κάνει απλώς ανταποκρίνεται στα προβλήματα που τίθενται, που και αυτά δεν είναι τοπικά. Όπως παραδείγματος χάρη αυτή η πολύ διδακτική πανδημία. Προχωράω λοιπόν παρακάτω. Υπάρχουν οι λεγόμενες εξοκοινοβουλευτικές οργανώσεις της αριστεράς. Είπα, για αυτές θα μιλήσω. Τι μας προτείνουνε? Τι ευκαιρίες μας δίνουν αυτοί οι αρμόδιοι για τους αγώνες του ελληνικού λαού αυτή τη στιγμή? Καμιά ευκαιρία. Το λέω ορθά κοφτά. Καμιά ευκαιρία. Δεν έχουν καμία σχέση ούτε με την επαναστατικότητα και με την επανάσταση, ούτε με την αριστερά. Ούτε αυτές οι εξοκοινοβουλευτικές οργανώσεις. Ας παριστάνουν κάτι άλλο από τις δυνάμεις που βρίσκονται στο κοινοβούλιο της αριστερές. Παριστάνουνε, δεν έχουν καμιά αυτή. Τι κάνουνε? Δεν έχουν καμιά διαφορά. Τι κάνουνε? Βγάζουν ένα σύνθημα, ένα πάνω, αλλά πέραν τούτου μηδέν. Το πρόβλημά τους, το λέω ορθά κοφτά, είναι πόσοι άνθρωποι θα στοιχηθούν πίσω από το πανό που βγάζουν. Άρα ούτε αυτοί προσφέρουν, δεν λέω δεν χρειάζεται να υπάρχουν, δεν λέω τούτο, δεν λέω εκείνο, λέω όμως ότι αυτοί που υποτίθεται ότι προσφέρουν ρόλο, οργανώνουν το λαό, σαν απόγονοι παραδείγματος χάρη του Λένιν, ο οποίος τι έκανε? Οργάνωσε το λαό της Ρωσίας για να γίνει η Επανάσταση. Αυτή είναι η ουσία του πράγματος. Τίποτα δεν κάνουν αυτοί τέτοιο. Και πάμε σε μια τρίτη κατηγορία. Για τους πρώτους μπορώ να μιλάω ψύχρεμα μεν, αλλά με κάποια απέχθεια. Για το ΣΥΡΙΖΑ παραδείγματος χάρη, ως αριστερά που προσπαθεί αυτό τον καιρό να πει να φύγει ο Μητσοτάκης και να έρθει ο Τσίπρας. Τώρα ποιος θα έρθει και ποιος θα φύγει είναι μια μεγάλη υπόθεση, δεν τη συζητάω. Υπάρχει μια τρίτη κατηγορία των λεγόμενων ακτιβιστών. Αυτών που λένε θα πάρουμε μια πρωτοβουλία για να κάνουμε αυτό, θα πάρουμε μια πρωτοβουλία για να κάνουμε εκείνο. Υπάρχουν άτομα μέσα σε αυτές τις καταστάσεις με τους οποίους έχω ψύχρεμα πάντα τεράστια απέχθεια, οι οποίοι μόλις καταφέρουν μεταπηδάνε στο απέναντι στρατόπεδο που είναι το κοινοβουλευτικό ή το επίσημο της αριστεράς. Γίνονται επαγγελματίες, εν πάση περιπτώσει,
επαγγελματίες συντηρητές του συστήματος. Αλλά για τον κύκλο αυτών των ανθρώπων και αυτών που προστρέχουν σε αυτές τις πρωτοβουλίες για να σώσουν αυτό ή εκείνο ή το άλλο, έχω σοβαρή κριτική για την διάθεσή τους να κάνουν αυτό ή εκείνο, αλλά δεν έχω καμία απέχθεια για αυτή την κίνηση. Γιατί στην πραγματικότητα αυτή είναι μια εικόνα αυτού που μπορούμε να κάνουμε. Αφού λοιπόν δεν μας προσφέρεται στην πραγματικότητα καμία δυνατότητα μέσα από αυτά τα τρία υπάρχοντα επίπεδα, δραστηριότητα κοινοβουλευτική, δραστηριότητα πολιτική όχι κοινοβουλευτική και δραστηριότητα στην κοινωνική βάση, γιατί περί αυτού πρόκειται, αφού λοιπόν δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα σε αυτά τα τρία επίπεδα, τι μπορούμε να κάνουμε? Και πρώτα μπορούμε να κάνουμε κάτι. Γιατί μιλάμε για το ολόκληρο το πλαίσιο, το πολιτικό πλαίσιο, με όλους τους αρμόδιους, όλους τους ειδικούς που υπάρχουν σε αυτά τα τρία επίπεδα. Δεν μπορεί να γίνει τίποτα για να σωθεί η κοινωνία μας και ο κόσμος και η ανθρωπότητα. Αφού δεν μπορούν λοιπόν να κάνουν αυτοί που ειδικεύονται στο τι να κάνουνε, τι μπορούμε να κάνουμε? Μπορούμε να κάνουμε? Η απάντηση είναι βεβαίως μπορούμε. Δεν λέω τίποτα περισσότερο. Μπορούμε. Δεύτερη ερώτηση. Ωραία. Αφού μπορούμε, άντε να το κάνουμε. Να το κάνουμε αύριο μεθαύριο, να σώσουμε την κοινωνία, να σώσουμε και τον κόσμο. Όχι. Όχι. Καθόλου δεν είναι έτσι. Δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι που να έχει άμεσο αποτέλεσμα. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα που να έχει άμεσο αποτέλεσμα. Τίποτα, το παραμικρό. Σε αυτό το επίπεδο που μιλάμε. Αν θέλουμε να δούμε τι αποτέλεσμα μπορούμε να έχουμε, είναι το αποτέλεσμα της πράξης μας. Αποφασίσουμε να μπούμε μέσα σε μια κατάσταση, αυτό μπορούμε να το κάνουμε. Βλέπουμε μια διαδήλωση που λέει σώστε τα δάση. Ναι, μπορούμε να μπούμε στη διαδήλωση και να περπατήσουμε. Πολύ απλά. Αλλά να έχει η πράξη που μπορούμε να κάνουμε το αποτέλεσμα που χρειάζεται να υπάρξει, δεν μπορούμε να το κάνουμε άμεσα, μακροπρόθεσμα, και δεν μπορούμε να ξέρουμε και μέχρι πότε. Μακροπρόθεσμα μπορούμε και χρειάζεται να κάνουμε αυτό, να οργανωθούμε. Να οργανωθούμε. Αυτό ήταν και το αίτημα της αριστεράς. Στην αρχή του 20ου αιώνα, είπα το 1903 γραφόταν η μπροσούρα «Τι να κάνουμε» και κυκλοφορούσε. Αυτό είναι που μπορούμε να κάνουμε λοιπόν, να οργανωθούμε. Πώς να οργανωθούμε? Όχι, δεν προσφέρει ούτε το ΚΚΕ, ούτε κανένα ΚΚΕ, ούτε καμιά αριστερή οργάνωση, δεν προσφέρει αυτήν τη δυνατότητα να κάνουμε πραγματικά αυτό που πρέπει να κάνουμε για να σωθεί η κοινωνία μας και ο κόσμος. Πρέπει να οργανωθούμε με άλλο τρόπο. Να οργανωθούμε αυτοί που πραγματικά συνειδητοποιούμε, όσοι συνειδητοποιούμε ότι χρειάζεται να κάνουμε κάτι, όπως το λέω εδώ. Ωραία. Τι οργάνωση όμως? Οργάνωση σαν αυτές που υπάρχουνε?
Όχι. Άλλου είδους οργάνωση. Η κοινωνία, παρόλο που είναι στο χείλος της καταστροφής, η κοινωνία σαν σύστημα, η όποια κοινωνία, παρόλο που είμαστε στο χείλος της καταστροφής, παρόλα αυτά είμαστε οργανωμένοι αυτή τη στιγμή. Το πραγματικό κοινωνικό σύστημα, με ό,τι σημαίνει αυτό, είναι πολύ καλά οργανωμένο, δεν είναι καθόλου ανοργάνωτο. Άρα, τι είναι το πρόβλημα? Το πρόβλημα είναι μια οργάνωση που να ανταποκρίνεται στην οργάνωση που εκ των πραγμάτων έχει αυτή τη στιγμή η κοινωνία. Πράγμα που σημαίνει, από τη μία μεριά, να αναγνωρίζουμε το σύστημα που υπάρχει, όλα αυτά τα χάλια που περιέγραψα, πρέπει να τα αναγνωρίσουμε, πρέπει να τα βλέπουμε ότι υπάρχουν, αλλά να μην είμαστε εξαρτημένοι από τη δική τους πρόθεση, από τη δική τους δυναμική, γιατί αυτή η δυναμική, αυτή η πολύ καλή οργάνωση τείνει, αν μείνει ως εξουσιαστική κοινωνική οργάνωση, ως εξουσιαστικό κοινωνικό σύστημα, τείνει να καταστραφεί. Αυτό είναι το πρόβλημα λοιπόν που έχουμε να λύσουμε αυτή τη στιγμή. Πώς οργανώνεται η κοινωνία μέσα σε αυτές τις συνθήκες που είναι μεν πολύ καλά οργανωμένη ως πραγματικό κοινωνικό σύστημα, αλλά που τείνει να διαλυθεί. Αυτό έχουμε να πούμε. Και ποιοι έχουμε να το πούμε αυτό? Έχουμε να το πούμε οι αριστεροί της κοινωνικής βάσης, να βρούμε τον τρόπο με τον οποίο θα οργανωθούμε, αλλά ό,τι οργάνωση θα σκεφτούμε θα είναι σε όλη την κοινωνία. Αν εμείς είμαστε οι αριστεροί της κοινωνικής βάσης, αν εμείς εκφράζουμε την επαναστατική τάση της κοινωνίας, ό,τι κάνουμε θα το κάνουμε σε σχέση με τους ανθρώπους που εκφράζουν τη συντηρητική τάση της κοινωνίας. Και εδώ τελειώνει αυτό το βίντεο. Ελπίζω να παρακολουθήσετε και το επόμενο που θα μιλήσουμε λοιπόν για το πώς μπορεί να οργανωθεί η αριστερά της κοινωνικής βάσης που χρειάζεται σήμερα. Στα επόμενα. Γεια σας.